Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ σήμερα μαζί με Αλέξη Παρχαρίδη. Θα μας πεις ένα ανέκδοτο? Πρέπει να πω πρωτού πω ανέκδοτο ότι όποτε έρχεσαι να με δεις βρέχει. Μάλλον εσύ είσαι η αιτία που βρέχει, να ξέρεις. Δεν το ξέρουμε αυτό. Δεν εξηγείται αυτό. Δεν το ξέρουμε αυτό. Την επόμενη φορά ήρθες και έγινε κατακλυσμός. Τώρα εδώ κοίτα τι γίνεται. Παναγία μου. Ήταν έναν κορίτσι και θέλει να θεπίνει τη χαράνα της. Και συζήτανε με τις φίλες της τι νηφικό θα βάλει. Λέει τις φίλες της και ήταν και η γιαγιά της εκεί πέρα, η οποία δεν άκουγε ρε παιδί μου, γουριά γυναίκα, δεν άκουγε. Τις έβλεπε πως μιλάνε, έλεγε αυτήν, κοίταξε, σκοπεύω να βάλω ένα νηφικό, το οποίο να είναι, ας πούμε, το μανίκι μέχρι εδώ, να είναι πιο μοντέρνο. Μετά, λέει η άλλη, κοίταξε, μη φοράς μέχρι εδώ, δηλαδή φορά μέχρι εδώ να φαίνεται το μπράτσο. Λέει η άλλη, όχι μοιρά, παιδί μου, καλύτερα να είναι μέχρι εδώ, ολόκληρο. Δηλαδή, λέει η γιαγιά, καλό παιδί θα είναι κι όσον δεν σας έχει αυτό δεν Και ξεκίνησε να βρέχει.